Πρόσεχε τι εύχεσαι. Μια φορά και έναν καιρό, στους πολυάσχολους, πολύχρωμους και γεμάτους μυρωδιές από τα μπαχαρικά δρόμους της Άγκραμπα, ζούσε ένα φτωχό 10χρονο ορφανό αγόρι με τη μικρότερη αδελφή του Νασίρα. Δύο παιδιά τα οποία η ζωή του δρόμου τα έμαθε πως όταν έχουν ο ένας τον άλλον μπορούν να ξεπεράσουν κάθε δυσκολία. Για να επιβιώσουν, ο μικρός Τζαφάρ έκλεβε από τους πλούσιους αφεντάδες για χάρη ενός ζωφερού κακοποιού ονόματι Φαρούκ και έπαιρνε ένα πολύ μικρό μερίδιο το οποίο έφτανε ίσα ίσα για να αγοράσει 2 μήλα για να χορτάσουν εκείνους και οι μικροί του αδελφοί. Μια μέρα, οι φρουροί που έκαναν περιπολία τσάκωσαν το μικρό να κλέβει και έτσι τον συνέλαβαν και τον πήγαν στο παλάτι για να τιμωρηθεί. Όταν τον παρουσίασαν στο Σουλτάνο Καλίτ, εκείνος τον λυπήθηκε και αντί να τον τιμωρήσει, τον διόρισε παρατρεχάμενο υπηρέτη της γυναίκας του. Στον μικρό Τζαφάρ άρεσε η ιδέα του να μένει κάτω από μια στέγη, ζεστό φαγητό και ένα απαλό κρεβάτι για να κοιμηθεί. Ανησυχούσε πολύ για την αδελφή του, όμως δεν του επιτρεπόταν να βγει για να τη συναντήσει και δεν ήθελε να καταχραστεί τη γενναιοδωρία του Σουλτάνου, ζητώντας να τη φέρουν στο παλάτι. Ο Τζαφάρ ήταν πολύ έξυπνος και οξυδερκής για την ηλικία του και πολλές φορές όταν άκουγε συζητήσεις περί θεμάτων διοίκησης, έλεγε την άποψή του χωρίς να του δίνεται η άδεια. Οι υπόλοιποι υπηρέτες τον απεχθάνονταν γι' αυτό, ισχυριζόμενοι ότι ένα άξιστο αγόρι από τους δρόμους δεν έχει καμία θέση στην υπηρεσία του παλατιού. Ο Σουλτάνος όμως έβρισκε τις απόψεις του ενδιαφέρουσες και ευφυείς. Η εμπειρία του στην εξαπάτηση της αφρόκρεμας της πόλης τον βοήθησε στο να αποκτήσει εκλεπτισμένο λέγειν, μιμούμενος αυτό των αριστοκρατών. Έτσι, στα 15 του μόλις χρόνια, διορίστηκε βεζίρης. Στο μεταξύ, μέσα σε αυτά τα 5 χρόνια, η Ναζίρα πίστευε πως ο αδελφός της ήταν νεκρός και τον αντικατέστησε, κλέβοντας η ίδια στη θέση του. Όμως ο Φαρούκ την κακοποιούσε και αυτό τη γέμιζε με μίσος και δίψα για εκδίκηση. Ο Τζαφάρ, έχοντας πλέον εξασφαλίσει μια καλή θέση στο παλάτι, ζήτησε επιτέλους από τον Σουλτάνο να συλλάβουν τον Φαρούκ και να φέρουν την αδελφή του κοντά του. Έτσι και έγινε. Ο Φαρούκ φυλακίστηκε και εκτελέστηκε για τα εγκλήματά του. Και ο Τζαφάρ χάρισε το κατοικίδιο του κακοποιού, ένα κόκκινο παπαγάλο, τον Ιάγκο, στην αδελφή του. 2 χρόνια αργότερα, ο Σουλτάνος αρρώστησε βαριά και έβγαζε αίμα όταν έβηχε. Υπέφερε από φυματίωση, αλλά εκείνα τα χρόνια δεν υπήρχε γιατριά για ασθένειες σαν κι αυτή. Έτσι ο Τζαφάρ, θέλοντας να βοηθήσει τον Σουλτάνο, ανέτρεξε σε παλιά βιβλία μαγείας και μαγκανίων με αποτέλεσμα να μάθει την αρχαία τέχνη των μαγισσών της ερήμου. Αλλά όσα πειράματα κι αν έκανε, δεν κατάφερε να αποτρέψει τον άδικο χαμό του Καλίτ. Λυπήθηκε πολύ και ευχόταν να μπορούσε να κάνει κάτι, αλλά ήταν αδύνατον. Κατά τη διάρκεια των προσπαθειών του, κατά λάθος μετέτρεψε την Νασίρα σε αιμοδεψή κόμπρα, η οποία, έχοντας χάσει κάθε ανθρώπινη λογική, δάκωσε τη Σουλτάνα στον ύπνο της. Εκείνη απελευθέρωσε μια κραυγή πόνου, αλλά το δηλητήριο εξαπλώθηκε γρήγορα και σταμάτησε ακαριέα την καρδιά της. Στο άκουσμα της κραυγής, οι φρουροί ξεχύθηκαν στο δωμάτιο και αντίκρισαν τη Σουλτάνα τους νεκρή και μια κόμπρα με κατακόκκινα μάτια να έρπεται δίπλα της. Μόνο μια στράβηξαν τις χατζάρες τους και αποκεφάλισαν το ερπετό. Τα νέα για το θάνατό της διαδόθηκαν αμέσως και ο θρόνος πέρασε στο Χαμέντ, γιο του Καλίτ. Ο Τζαφάρ, συντετριμμένος από το χαμό της αδελφής του, έφτιαξε ένα ραβδί σε σχήμα κόμπρας και παγίδεψε την ψυχή της Νασίρα ώστε να είναι πάντα μαζί του. Έτσι οθέτησε και τον Ιάγκο, στον οποίο χάρισε την ικανότητα της ομιλίας για να μην νιώθει μοναξιά. Τα χρόνια πέρασαν και ο νέος Σουλτάνος απέκτησε μια κόρη, στην οποία έδωσε το όνομα της αγαπητής του μητέρας Γιασμίν. Κανένας δεν ξέρει τι απέγινε η μητέρα της, αλλά φήμες λένε ότι έφυγε μακριά για να ταξιδέψει. Στο μεταξύ ο Τζαφάρ εξασκούσε τη μαγεία όλο και περισσότερο και έτσι κατάφερε να τη τελειοποιήσει. Δεν του άρεσε ο νέος Σουλτάνος Χαμέντ, γιατί τον θεωρούσε ανίκανο να κυβερνήσει σωστά το βασίλειο. Οπότε του ήρθε μια νέα ιδέα στο μυαλό, ένας νέος στόχος, να γίνει ο ίδιος Σουλτάνος. Για να τα καταφέρει, έκανε έρευνες στα αρχαία κείμενα και ανακάλυψε μια πηγή που μιλούσε για ένα μαγικό λιχνάρι, το οποίο μπορεί να πραγματοποιήσει κάθε ευχή. Στόχος του ήταν να το αποκτήσει και χρειαζόταν, σύμφωνα με την πηγή, κάποιον με αγνή διαμαντένια καρδιά.
Έτσι βρίσκει ένα φτωχό ορφανό αγόρι, το οποίο και ξεγέλασε ώστε να του φέρει το λιχνάρι, αλλά παγιδεύτηκε μέσα στη σπηλιά και ο Τζαφάρ το έχασε μια και καλή. Η αποτυχία της σωστής διαχείρισης του βασιλείου από τον Χαμέντ οδήγησε στην ανάγκη να παντρέψει την κόρη του στην ηλικία των 15 ετών με ένα πρίγκιπα γειτονικού βασιλείου, ώστε να ενώσουν τις δυνάμεις τους και να ακμάσει άγκραμπα. Αλλά η Γιασμίν τους απέρριπτε όλους και αυτό ασκούσε πίεση στο Σουλτάνο. Ο Τζαφάρ σκέφτηκε να του προτείνει να δώσει το χέρι της Γιασμίν σε εκείνον. Όμως ο Σουλτάνος δεν ενθουσιάστηκε με την ιδέα, αφού ο Τζαφάρ ήταν πολύ μεγαλύτερός της. Τα σχέδιά του τα απέτρεψε ένας νεαρός πρίγκιπας, ο οποίος ήρθε να ζητήσει το χέρι της πριγκίπισσας, συνοδευόμενος από πλούτη και υπηρέτες. Ο Τζαφάρ δεν είχε σκοπό να το αφήσει να περάσει έτσι, και με δόλιους τρόπους κατάφερε να ανακαλύψει ότι ο νεαρός πρίγκιπας είναι το φτωχό αγόρι μεταμφιεσμένο, έχοντας το μαγικό λιχνάρι στην κατοχή του. Ο Τζαφάρ του το έκλεψε και ευχήθηκε να έχει όλη τη δύναμη του σύμπαντος από το τζίνι που ήταν φυλακισμένο σε αυτό. Έτσι και έγινε. Η δύναμη ήταν τρομακτική, πολύ μεγαλύτερη από ό,τι φανταζόταν. Όμως ακόμα ένιωθε ότι κάτι του έλειπε. Αποφάσισε λοιπόν να αλλάξει τον κόσμο κατά τη δική του βούληση. Τυφλωμένος από την τρομερή ισχύ και τη δίψα εξουσία, ο Τζαφάρ πίστευε ότι κανένα πλάσμα δεν μπορεί πλέον να τον αντιμετωπίσει, πόσο μάλλον να τον ξεπεράσει. Είχε παραβλέψει όμως το γεγονός ότι η δύναμη που είχε δεν προήλθε από αυτόν, αλλά από ένα απλό φαινομενικά λιχνάρι. Ένα λιχνάρι που όλοι θα θεωρούσαν ασήμαντο. Όλοι, πέρα από ένα νεαρό ορφανό αγόρι που έχει δει πόσο ένας άνθρωπος μπορεί να αλλάξει όταν ξαφνικά αποκτά δύναμη και πλούτη που δεν κατέκτησε με την αξία του. Έτσι ο Αλαντίν σκέφτηκε να αρπάξει το λιχνάρι που ο Τζαφάρ είχε πλέον παρατήσει, αξιοποιώντας τη τελευταία ευχή του για να αναιρέσει τις δύο προηγούμενες. Ο Τζαφάρ φυλακίστηκε και κανείς δεν άκουσε ποτέ ξανά για εκείνον. Ήταν ένα μικρό, ταπεινό αγόρι, γεμάτο αγάπη για την αδελφή του και έκλεβε μονάχα για να επιβιώσει. Το έγκλημα του αυτό ήταν η αιτία να βρεθεί στο παλάτι, όπου ο Σουλτάνος του χάρισε φροντίδα και ένα σπιτικό. Η απώλεια των ανθρώπων που αγαπούσε όσο τίποτα τον τάραξε και ο νέος ηγέτης τον απογοήτευσε. Θέλησε να γευτεί την εξουσία, αλλά η υπέρτατη δύναμη τον οδήγησε εκτός ελέγχου. Είχε τα πάντα στα χέρια του και μόνο μιας βρέθηκε αγκαλιά με το τίποτα, με τη μοναξιά.